Φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Καλώς ορίσατε στο έκτακτο επεισόδιο Total Green. Ένα έκτακτο επεισόδιο με αφορμή των ημιτελικών απέναντι στην Πάφο. Ομόνια και Πάφος άφησαν ανοιχτούς λογαριασμούς και πλέον η πρόκριση μεταφέρεται στο καυτό γάσιπι. Ρόι, καλησπέρα. Καλησπέρα Κώστα. Όντως, όπως το περιγράψες είναι τα πράγματα. Δυστυχώς δεν καταφέραμε να κρατήσουμε, αν θέλεις να μείνουμε συγκεντρωμένοι λίγα δευτερόλεπτα περισσότερο και τυχεροί. Θεωρώ το αποτέλεσμα δίκαιο, αλλά είναι η πρόκριση 50-50 θεωρώ. Και θα πρέπει να κάνουμε υπομονή για ακόμα 19 μέρες για να μάθουμε το αποτέλεσμα αυτής της προσπάθειας που είναι και η μοναδική μας απομένη για το υπόλοιπο της σεζόν και λαϊκή απέτηση. Να πω ότι στο πρώτο μέρος της εκπομπής θα ασχοληθούμε μετά του αγώνα, ενώ στο δεύτερο μέρος μαζί μας θα είναι ο διεθνής μέσος της Ομόνιας, ο Φουάντ Μπασιρού, για μια πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση. Πριν να προχωρήσουμε και να συζητήσουμε για το παιχνίδι, να ευχαριστούμε τους χορηγούς της εκπομπής. Ευχαριστούμε τον κύριο χορηγό μας, την σειρά συμπληρωμάτων διατροφής Wellman, ειδικά για άντρες από τη Vita Biotics, τον όμιλο Λαϊκού, MSJ Ιακωβίδης, monodeals.com, Django Fashion, αδερφούς Ανδρέου Πάστα Στράτα και F&A Car Center. Ευχαριστούμε τους χορηγούς μας. Θεωρώ ότι αν μας έλεγε κάποιος πριν τον αγώνα αν θα είμαστε ευχαριστημένοι με την ισοπαλία, εγώ προσωπικά θα δίνω ευχαριστημένος και θα προτιμούσα η προκρίση να έρθει και να παιχτεί στο γασιπί. Με τον τρόπο όμως που ήρθε η ισοφάριση, μας αφήνει μια πικρή γεύση. Πικρή θα έλεγα στο τέλος, όταν ναι, προηγήσε μέχρι το 22ο λεπτό. Παρ' όλα αυτά, η πρόκριση είναι στα πόδια των ποδοσφαιριστών μας. Ευελπιστούμε ότι με τη δύναμη του κόσμου που ασφαλέστατα θα είναι εκεί, η ομάδα μας θα τα καταφέρει και θα είναι στον τελικό. Προφανώς όλοι το ίδιο θέλουμε να πιστεύουμε. Ήταν ένα παιχνίδι το οποίο, έτσι, ένα γρήγορο σχόλιο και πρώτο σχόλιο για μένα. Εξαφνιάστηκα και εγώ με τον τρόπο που ξεκινήσαμε. Θεωρώ τα πρώτα 20 λεπτά ήταν ίσως η καλύτερη Ομονία που είδαμε φέτος στο επιθετικό κομμάτι. Πολύ ψηλή πίεση. Έπνιξε τον αντίπαλο, εξάφνιασε, θεωρώ, εκμεταλλεύτηκε ίσως και την αλλαγή προπονητή και ο ίδιος ο Σαλκάδο είπε ότι εξαφνιαστήκαν από το πώς ξεκίνησε η Ομόνια. Ήταν φυσιολογικό ότι δεν θα μπορούσαμε να κρατήσουμε αυτόν τον ρυθμό. Σχεδόν το διάστημα σημειώσαμε τον γκολ, σημειώσαμε ακόμα έναν που ακυρώθηκε ως offside σωστά. Έχασαμε την ευκαιρία με τον Αντρόνικο, την ευκαιρία το δοκάρι με τον Καρίμ. Δύο-τρεις άλλες περιπτώσεις πάλι μπήκαμε στην περιοχή. Από εκεί και πέρα κέρδισε κάποια μέτρα η Πάφος, έκαμε και κάποιες εσωτερικές αλλαγές ο προπονητής του. Στο δεύτερο ημίχρονο θεωρώ ότι ήταν, θα πω, επιθετικός μονόλογος, αλλά θεωρώ ότι η Πάφος είχε περισσότερες επιλογές και κράτησε τα επίπεδα φυσικής της κατάστασης ψηλά. Εμπαίναν παίχτες οι οποίοι φρεσκαρίσκασαν την ομάδα τους και διεκδικούσαν μέχρι τέλους. Θεωρώ δίκαιο το αποτέλεσμα, σχέτως αν αφήνει μια πικρή γεύση, όπως είπες, θεωρώ ότι άξιζε έναν τέρμα η Πάφος. Όμως θεωρώ επίσης ότι η απερισκεψία του Μπέζους μας εστίχησε πάρα πολύ, επειδή μας βρήκε σε κάποια φάση που προσπαθούσαμε να κρατήσουμε λίγο μπάλα και πίεζε η Πάφος. Ήταν και η χρονική στιγμή. Το αριθμητικό μειονέκτημα φάνηκε και στα μαρκαρίσματα, επειδή δεν μπορούσε. Είχαν παίχτη των ελεύθερων σε όλες τις... Εγώ θα έλεγα ότι χωρίζω το παιχνίδι σε τρία μέρη. Όπως είπες, η Ομόνια μπήκε φουριόζα. Ήταν Ομόνια με ταυτότητα ξεκάθαρα Σοφρόνη Αυγουστή. Πολλά γνωστό ότι ο Σοφρόνης Αυγουστή αρέσκεται στη ψηλή πίεση, στο να βάλει πίεση της ομάδας που έχει κατοχή στο δικό της έναν τρίτον, τέλος πάντων, να την πιέσει ψηλά και να κλέψει μπαλές και να επιτεθεί με πολλούς παίχτες μέσα στο κουτί. Τα κατάφερε περίφημα, πρέπει να πω, για 20 λεπτά. Η Ομόνια δημιούργησε το πρώτο 10 λεπτό 3 με 4 προϋποθέσεις και μέχρι το 20 λεπτό ακόμη μια-δυο προϋποθέσεις. Οπότε το πρώτο σκέλος για μένα είναι εκεί όπου η Ομόνια θα μπορούσε να σκοτώσει το παιχνίδι. Ναι. Ειδικά με την ευκαιρία
του Ανδρώνικου στο 10ο λεπτό, αν δεν κάνω λάθος, κάπου εκεί ήταν, θα μπορούσε να το σκοτώσει. Στη συνέχεια, σωστά είπες εσύ ότι η Πάφος κέρδιζε μέτρα, όμως δεν έφτιαχνε κατ' εμένα κλασικότατες ευκαιρίες. Ήταν το σουτ στο δοκάρι, ήταν κάποια άλλα σουτ, όμως δεν έβρισκε ξεκάθαρη ευκαιρία και η Ομόνοια αμήνεται σχετικά καλά. Ναι. Λοιπόν, δηλαδή οι γραμμές της ήταν σε ισορροπία, ήταν συγκεντρωμένοι οι ποδοσφαιριστές της. Η ισορροπία χάλασε στην αποβολή. Η στιγμή της αποβολής, το χρονικό διάστημα που επήλθε η αποβολή, ήταν σημαντικό γιατί άρχισε εκεί να λειτουργεί και η κούραση για τους παίκτες της Ομονίας. Έμειναν με παίκτη λιγότερο, έπρεπε να καλύψουν περισσότερους χώρους. Βγήκε εντελώς από το μυαλό μας το δεύτερο γκολ για να σκοτώσουμε το παιχνίδι και η μόνη μας έγνοια ήταν τέλος πάντων να διατηρήσουμε το υπέρ μας προβάδισμα. Δυστυχώς σε μια φάση που λίγο χάθηκε το μαρκάρισμα, λίγο η ικανότητα του επιθετικού, έφερε την ισοφάριση. Πάμε να δούμε τα στιγμιότυπα του αγώνα και να επανέλθουμε. Ανεβαίνει η Ομόνοια, βρίσκει χώρο εκεί ο Λέζαξ και ανεβαίνει. Θα δοκιμάσει ένα σουτ, πάει μπάλα στα δίχτυα, αλλά σε θέση offside ο Κακουλής. Πάνω το σημειάκι, είναι μπροστά και ο Ανσαριφά και ο Κακουλής πιέζουν. Παίρνει τώρα ο Κούσουλος και κάνει μια παλιά. Ανοίγει έτσι λίγο αριστερά στον Κακουλή. Πάει ο Ικόκο να το αντιμετωπίσει. Υπάρχει ευκαιρία εδώ. Το σούτ είναι άστοχο. Μπασιρού για τον Ανσαριφά. Γκολ! Ο Λοΐζου είναι. Κάνει απροετοίμαστη την άμυνα της Πάφους FC και ανοίγει το σκορ ο Λοΐζου. Τάνκοβιτς για τον Βαλακάρη και τώρα Αμπτουραχίμι. Έτοιμος για την σέντρα για τον Ζάιρο. Η κεφαλιά έξω μόλις. Απ' τα αριστερά ο Λέζαξ κάνει τη σέντρα, πάει μπάλα πίσω στον Λοΐζου. Πολύ καλή πάσα, το τελείωμα ο Κακουλής έξω. Ανσαριφάρτ. Εξαιρετικό κράτημα και πάσα στον Κούσουλο που δοκιμάζει το πόδι του. Εξαιρετικό τελείωμα από τον Λοΐζου. Και πάλι Ομόνοια, Ανσαριφάρτ, το σουτ μόλις πάνω από την εστία του Ιβουσιτς. Νομίζω χτυπήσει και στο δοκάρι την μπάλα, λίγο. Απευθείας πάει ο Τάνκοβιτς. Χότσκο και η Κόκο. Και πάλι ο Χότσκο γυρίζει, κάνει την προσποίηση, κάνει το σουτ στα πόδια του Παναγιώτου. Νέο σουτ, το Κάρι. Τζάιρο τώρα. Βρίσκει τον Τάνκοβιτς. Γίνεται το σουτ, ο Φαμπιάνο, Βαλαγκάρι, πέφτει κάτω, διαμαρτυρίες και φάουλ για την Ομόνοια. Τον κλείνει ο Σράντι, βρήκε τον τρόπο, έκανε πάσα στο Βαλακάρι, το σούτ του είναι άστοχο. Ανεβαίνει η Πάφος, Τάνκοβιτς για τον Αμπτουραχίμι. Πάει να μπει πλάγια στην περιοχή, κάνει προσποίηση, κάνει σούτ έξω. Διεκδικεί ο Ζάιρο, διώχνει ο Μπασιρού, η μπάλα δεν θα πάει στον Λοΐζου, έρχεται ο Ικόκο, θα κάνει το σούτ, ο Φαπιάνο θα μαζέψει. Για να δούμε, φεύγει ο Τάνκοβιτς, ο Βαλακάρι με το αριστερό, δεν ήταν καλή εκτέλεση. Διώχνει ο Λέζαξ, η μπάλα στον Τάνκοβιτς, το σούτ έξω. Πέρασε 8-9 της Πάφου, πέρασε η μπάλα πίσω. Ο Κανέ σηκώνει με εξαιρετικό τρόπο στον Ικόκο, μεγάλη ευκαιρία ο Βαλακάρι. Γίνεται μια παλιά, η κεφαλιά, γκολ! Ο Ζάιρο ισοφαρίζει σε 1-1 στο δεύτερο λεπτό το καθιστά. Ξεκλείδωσε την καθημερινή σου ενέργεια και ευεξία με τις πολυβιταμίνες Wellman. Wellman από την Vitabiotics. Από το 1996 μπήκε στη ζωή μας. Αυθεντική και μοναδική,
όπως η παράδοσή μας. Συντροφιά σε κάθε μας στιγμή. Με την οικογένεια. Στις χαρές μας. Στην παρέα. Στη διασκέδαση. Μας φέρνει πιο κοντά. Ζιβάνα Λοέλ. Η πρώτη ζιβανία της Κύπρου. Αναρωτηθήκατε πώς μπορείτε να ενισχύσετε το νοσοποιητικό σας σύστημα για να επιβραδυθούν, να σταματήσουν ή να αποτραπούν πολλές ασθένειες? Με το κούρκου πρίμα βάνσο, με υψηλή περιεκτικότητα σε κουρκουμίνη και βιταμίνη D3. Κούρκου πρίμα βάνσο, καινοτόμο προϊόν με ισχυρά και πολλαπλά ωφέλη για την απαραίτητη ενίσχυση και προστασία του οργανισμού και της υγείας σας. Παντού το γνωστό σας καφεδάκι, ο καφές του λαϊκού. Κατά πλάι σου θα είναι τα μοσχοβόλα παντού. Θα γεμίζει τα όνειρά σου, χρυσός καφές του λαϊκού. Πάντα και παντού, χρυσός καφές του λαϊκού. Επιστροφή στη ζωντανή εκπομπή μας. Όπως έχουμε προαναγγείλει, μείνετε μαζί μας σε λίγο στο στούντιο ο Φουάντ Μπασιρού για μια πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση. Πρώτα όμως να πάμε να δούμε μερικές φάσεις από τον αγώνα, να δούμε με ποιον τρόπο αμήνθηκε, επιτέθηκε η ομάδα μας. Πάμε στην πρώτη φάση. Είναι τον γκολ. Πολύ νωρίς φάνηκαν οι προθέσεις της Ομόνοιας και του Σοφρόνη Αυγουστή. Εδώ πίεσε πάρα πολύ ψηλά, κέρδισε το μαρκάρισμα ο Νικόλας, έδωσε ένα μέσο στον Μπασιρού, ο οποίος με μια καταπληκτική μπάσα βρήκε τον Λοΐζο στην περιοχή, ο οποίος πέτυχε έναν πολύ ωραίο γκολ. Ήταν πολύ καλό τέκιο από τον Λοΐζο. Κάναμε αναφορά στον Λοΐζο ότι στα δύσκολα είναι εκεί και ευτυχώς ήταν εκεί. Εδώ λειτουργήσαν τα πάντα άψογα. Και είναι μια φάση που έδειξε τον τρόπο με τον οποίο η Ομόνια αντιμετώπισε τον αγώνα στα πρώτα λεπτά. Ακριβώς αυτό. Πάμε στην επόμενη φάση. Επίθεση για την Πάφο. Η Πάφος νομίζω ότι χθες είχε σε έναν ρόλο που δεν είναι συνηθισμένο στον Τάνκοβιτς. Ναι, είναι και εσωτερική αλλαγή με τον Αμπτουραχίμι σε κάποια φάση. Μια καλή ευκαιρία, κεφάλι από τον Ζάιρο. Δεν ήταν πολύ κοντά στην αιστεία, επειδή εγώ ήμουν απέναντι, πρέπει να σου πω ήταν περίπου ένα μέτρο out. Αλλά ήταν καλή ευκαιρία. Πάμε στην επόμενη. Στημένο για την Ομόνια, πολύ έξυπνη αλλαγή της μπάλας από τον Γιούστε στο Λέτσαξ, ο οποίος μεταφέρει μπάλα στην περιοχή. Ο Λοΐζος δίνει πολύ ωραία μπάλα στον Ανδρώνικο, που δυστυχώς δεν καταφέρνει να δικαιώσει τη φάση. Είναι μια στιγμή καθοριστική, θεωρώ, για τον αγώνα. Αν η Ομόνια καταφέρνει στα πρώτα 10 λεπτά να πετύχει δεύτερον γκολ, θα ήταν πολύ άγιος τα πράγματα. Εδώ υπήρχε και η πιθανότητα πασάς. Θα μπορούσε... Εκεί ο επιθετικός τελειώνει, δεν προλαβαίνει, θεωρώ, να κοιτάξει. Εκεί έχει στο μυαλό του να τελειώσει τη φάση ο Ανδρώνικος ο Κακούλης. Ο Ανδρώνικος έχει βελτιωθεί πάρα πολύ και ανάμεσα σε άλλα πράγματα και στα τελειώματα του. Γι' αυτό απογοήτευσε ίσως λίγο περισσότερο
ο τρόπος που χάθηκε η ευκαιρία, θεωρώ ότι ναι, θα έπρεπε να τελειώσει. Ήταν ένα όμιλος παιχτών εκεί και αμυντικών της Πάφου. Θεωρώ ότι αν πάρα πολλές φορές ότι ο επιθετικός πρόεδρος κοιτάζει τον γκολ. Απλά έπρεπε να ήταν καλύτερο το τέτοιο και το ξέρει και ο ίδιος. Ακριβώς. Αυτό νομίζω εγώ και θα συμφωνήσω ότι πάμε στην επόμενη. Το χρονικό σημείο ήταν σημαντικό. Ξανά επίθεση για την Ομόνια, ξανά κλέψιμο στη μεσαία γραμμή, ο Καρίμας Σαριφάρτ. Και αν έναν καλό σιούτ, δυστυχώς δοκάρι και έξω. Όλες οι ευκαιρίες της Ομόνιας στο πρώτο ημίχρονο ήταν περίπου παρόμοιες. Η Ομόνια έκλεισε τον κεντρικό διάδρομο, έκλεισε βασικά την μετάβαση από τα στόπερ ή τον τερματοφύλακα της Πάφου στους δύο μέσους, έκλεψε εκεί μπάλες, βγήκε μπροστά και έγινε πάρα πολύ επικίνδυνη. Έτσι ακριβώς ήταν, μεταφράζεται. Και ήταν όλοι δραστήριοι σε αυτόν το διάστημα. Απλά αυτό το είδος παιχνιδιού θέλει πολύ γερά πνευμόνια και δεν μπορείς να παίζεις για πολύ μεγάλο δεν μπορεί διάστημα. αυτός ο ρυθμός δεν μπορεί να πάει 90 λεπτά. Δεν μπορεί να παίξεις 90 λεπτά high press και... Ακριβώς, επιθετική άμυνα 90 λεπτά. Ναι. Πάμε στην επόμενη φάση που είναι για την Πάφο, ο Ζάιρο. Είναι το δοκάρι. Ναι. Όχι, είναι η φάση με το Βαλακάρι. Για σφυριχτή φάουλ εδώ. Επιθετικό. Νομίζω δεν ήταν κάτι ιδιαίτερο, ήταν χλιαρό σούτ το οποίο... Εντάξει, αν μπορούσε ο Βαλακάρι να μπει μπροστά, έχασε την μπάλα ο Φαπιάνο. Νομίζω δεν είχε καλό οπτικό πεδίο ο Φαπιάνο. Όχι, ενδίκησε και ο αμυντικός της Ομόνιας, ο Νικόλας που ήταν εκεί, πολύ γρήγορα και του έκλειψε την μπάλα. Ενδίκησε ο Νικόλας γρήγορα, μπήκε μπροστά του. Σωστά. Πάμε στην επόμενη. Δεύτερον ημίχρονο, επίθεση για την Ομόνια. Από τις λίγες επιθέσεις της Ομόνιας. Εδώ είναι ο τρόπος με τον οποίο η Πάφος μπορεί να μεταφέρει την μπάλα από την άμυνα στην επίθεση. Και είναι η μόνη φορά που η Πάφος μας βρήκε ανοιχτούς. Ναι. Η μόνη φορά. Εδώ θεωρώ ότι αν και ο Γιάννος ενήργησε σωστά, δηλαδή ήταν κοντά στον παίχτη της Πάφου, με αποτέλεσμα να δώσει μπάλα πίσω ο παίχτης της Πάφου και να φύγει, εκεί θεωρώ ότι η φάση τελειώνει με έναν έξυπνο φάουλ. Πρέπει η φάση να τελειώσει στην άμυνα της Πάφου με έναν έξυπνο φάουλ. Ίσως να σκεφτούμε και ως εκείνον το εδώ βλέπεις, ο Γιάννος σωστά είναι εκεί. Ναι. Σωστά είναι εκεί. Ο μόνος που μπορούσε να κάνει ίσως φάουλ ήταν ο Γιάννος, όμως ήταν κυτρινισμένος. Εντάξει, γι' αυτό σου είπα έξυπνο φάουλ. Πάμε στην επόμενη. Εδώ είναι η μοναδική στιγμή νομίζω που η Ομόνια απείλησε το δεύτερο ημίχρονο σοβαρά. Εντάξει, πήραν την μπουκιά το στόμα του Νικολάεδου. Ο οποίος για άλλη μια φορά στις φάσεις βγαίνει πολύ καλά από το offside ο Νικολάς σε αυτές τις φάσεις. Και ήταν μες στη φάση. Αν δεν κάνω λάθος, ίσως ήταν... Από αντίπαλον πήγαινε η μπάλα. Όμως ήρθε εκεί που ο Νικόλας ήταν έτοιμος να σκοράρει. Ήταν πολύ καλή άμυνα. Πολύ καλή άμυνα. Πάμε στην επόμενη. Εδώ να δω μια σπουδαία άμυνα από τον Μπασιρού. Εδώ τον Μπασιρού ενήργησε αστραπιαία γιατί ο Βαλακάρι ήταν σε πάρα πολύ καλή θέση για να σκοράρει. Και είναι από ένα σημείο που ο τερμοφύλακας δύσκολο να αντιδράσει. Έξυπνη ενέργεια από τους παίχτες της Πάφου εδώ. Ήταν ο δεύτερο χρόνο η Πάφος ναι. Κυριάρχησε. Έκαμε και τις αλλαγές και την ώρα που έπρεπε. Δηλαδή φρέσκαρε την ομάδα του. Η Πάφος είναι ομάδα η οποία έχει καλή φυσική κατάσταση και είχε και βάθος στο... Θεωρώ ότι είναι και η ομάδα που έχει πάρα πολύ βάθος. Ναι, ακριβώς γι' αυτό. Ίσως να έχει μια εισαξία εντεκάδαν η Πάφος. Αυτό την ώρα που φάνηκε εμείς είτε λόγω του στυλ που θέλαμε να παίξουμε, είτε που την υπερπροσπάθεια, δεν είχαμε τις επιλογές, ενώ η Πάφος κρατήθηκε σε ψηλό επίπεδο. Δηλαδή, πάμε στην επόμενη φάση. Που είναι η στιγμή που δυστυχώς ήρθε τον γκολ της Πάφου, η μοναδική στιγμή
που έχαθηκε το μαρκάρισμα του Ζάιρο ή που αν θέλετε ο Ζάιρο κέρδισε τη μονομαχία με 2 αμυντικούς της Ομόνοιας. Είναι και λίγο η ικανότητα του Ζάιρο τώρα, φίλε. Αν μιλούμε καθαρά για το τέλειωμα, προφανώς και μέτρα. Δηλαδή το ότι είναι ο πρώτος σκορ του προαθλήματος και ένας προσφέστης ο οποίος σιωνεί τέρματα με διάφορους τρόπους, δείχνει ότι, ας πούμε, σε δύο σχεδόν 190 λεπτά ο Νικόλας ίσως να ήταν η μοναδική φορά που το έχασε και... Του έπιασαν την ταυτότητα του για 180 λεπτά, όπως το είπε, εγώ κάτι άλλο θα ήθελα να σχολιάσω ότι εκτός από το τέλειωμα ήταν ακριβώς λόγω του ότι έπαιζαμε με αριθμητικό μειονέκτημα. Βλέπεις ότι και τα μαρκαρίσματα εκαλύφθηκαν χώρον αντί να μείνουν πας σε παιχτή, με αποτέλεσμα να γίνουν και οι σέντρα εύκολα. Και νομίζω έπιασαν και το Φαπιάνο πάνω στο βήμα. Ναι. Δηλαδή, και αν ρισκάρεις ή πάεις πιο κοντά στον παίχτη για να μην ίσκεις άλλο ή καλύφκεις το χώρο, δυστυχώς ήταν και η σέντρα καλή. Λοιπόν, υπάρχουν και κάποια βίντεο σχετικά με τις καρτές. Πάμε να δούμε τα βίντεο που αφορούσαν τις κίτρινες κάρτες του αγώνα. Πρώτη φάση είναι η κίτρινη κάρτα που δέχεται ο Καρίμας Σαριφάρτ. Περισσότερο νομίζω για τον τρόπο που επίε ο Καρίμας Σαριφάρτ στην μπάλα. Σειρώμενος αρκετά μέτρα, επικίνδυνο παίξιμο. Πήρε την μπάλα, εδώ θεωρώ ότι καλύπτει το διαιτητικό κανονισμός. Ναι, είναι αλήθεια. Και είναι επικίνδυνο κιόλας αν αφήσει τα πόδια του παίχτης της Παφού και τον πετύχει να έχουμε άλλα τον άλλο. Ναι. Πάμε στην επόμενη. Που είναι η κίτρινη καρτά του Ιάννου. Εγώ αυτήν την κρίνω ως αυστηρή. Για μένα δεν είναι. Δεν είναι κάρτα. Δεν είναι κάρτα. Είναι ένα μαρκάρισμα καθόλου βίαιο, τσατσάρισμα. Προσπάθησε να μπει μπροστά. Έβαλε το σώμα του ο παίκτης της Πάφου, όμως θεωρώ ότι με βάση αυτήν την λογική κάθε δυνατόν μαρκάρισμα θα πρέπει να βγαίνει κίτρινη κάρτα. Δεν είμαι βεβαίως, έχω την εντύπωση ότι ο διαιτητής του αγώνα είναι γνωστός ότι είναι καρτάκιας. Έχει μέσον όρο 5 κάρτες ένα παιχνίδι. Ναι, όμως στο Ιταλικό το πρωτάθλημα είναι ένα από τα πιο δυνατά παιχνίδια, δυνατά πρωταθλήματα της Ευρώπης, θεωρώ, δηλαδή δεν μπορώ να καταλάβω γιατί, το που το κάνει χειρότερο είναι ότι ένας ποδοσφαιριστής ο Ιάννος που θα στερηθούμε τις υπηρεσίες του και θα στοιχίσει, θεωρώ. Στοιχίζει πάρα πολύ, επειδή δηλαδή, είναι μια physical ομάδα η Πάφος και θα λείψει πάρα πολύ. Μάλλον ελπίζουμε να μην στοιχίσει, αυτό που εννοούμε είναι απαραίτητος σε τέτοιου είδους αγώνες, ειδικά με ομάδες που παίζουν με τον συγκεκριμένο τρόπο. Οι γρήγορες του επιστροφές στην άμυνα, αυτό που κάνει εδώ. Λοιπόν, και η ικανότητα του θα βάλει με δυνατά κορμιά. Ακριβώς. Δυστυχώς δεν έχουμε θεωρώ όμως ότι η Ομόνια έχει τους παίκτες με άλλα χαρακτηριστικά. Ακριβώς. Οι συμποδοσφαιριστές του που θα κληθούν να αγωνιστούν είναι συμποδοσφαιριστές με άλλα χαρακτηριστικά από τον Γιάννη. Για μένα όμως, επειδή μιλούμε για την κάρτα, ξεκάθαρα δεν είναι κάρτα. Δεν πειράζει, να φτάσει στον τελικό. Να σύρω στον τελικό. Πάμε στην πρώτη κάρτα του Μπέζους. Κάρτα. Τραβάτο. Τραβάτο από τη φανέλα μπροστά στα μάτια του διαιτητή. Χωρίς λόγο. Θεωρώ χωρίς λόγο, στο κέντρο του γηπέδου. Πίσω από το κέντρο του γηπέδου. Τι? Πίσω από το κέντρο του γηπέδου. Πίσω από το κέντρο του γηπέδου. Πάμε να δούμε δεύτερη να σχολιάσουμε μαζί. Ένα πιο γενικό σχόλιο από εμένα. Ο Μπέζους έδειξε κατά διαστήματα κλάμψεις, θα έλεγα, τι πάστα ποδοσφαιριστής είναι. Δηλαδή κανένας δεν αφιβάλλει το ταλέντο του, την τεχνική του,
ίσως να είναι ο πιο τεχνίτης ποδοσφαιριστής στην ομάδα. Από την άλλη όμως, έβαλαμε το σαν χρονικό σημείο που περιμέναμε και θέλαμε να βοηθήσει την ομάδα να κρατήσει ίσως λίγο την μπάλα επειδή δεχόμαστε πίεση και το να μπεις μέσα και μέσα σε ένα 10 λεπτό να κάνεις 2 αψυχολόγητα φάουλ για κάρτες, δηλαδή δεν ήταν ότι ήταν από το πρώτο λεπτό στο 80 κουράστηκε, θόλωσε το μυαλό του ή έθελε να κάνει ένα φάουλ τακτικό, ήταν 2 κάρτες οι οποίες ήταν, δεν ξέρω πώς να το περιγράψω, δηλαδή πραγματικά έχει στιγμές που διαρωτάσαι τι μπορεί να σκέφτεται του. Εγώ μπορώ να μπω μες στο μυαλό του, είμαι περίεργος να ρωτήσω τι σκέφτεται. Δηλαδή μπήκες με καθαρό μυαλό, φρέσκος και κάνεις το φάουλ μέσα σε ένα μικρό χρονικό διάστημα. Τη στιγμή που γνώριζες ότι αν έπιανες και δεύτερη να μην εδέχεσαι ήταν να χάσεις την ευκαιρία σου στο επαναληπτικό. Εγώ είμαι πολύ απογοητευμένος που τη συμπεριφορά του Μπέζους. Θυμάσαι όταν συζητούσαμε για το πέναλτι με το ΑΠΟΕΛ του τελευταίου λεπτού και σου είπα ότι αν είχα επιλογή ποιος να το χτυπήσει θα διάλεγα αυτόν. Ναι. Τούτος είναι ο λόγος. Γιατί ήμουν σίγουρος ότι εκείνη τη στιγμή ο μόνος που δεν λογαριάζε τίποτε και κανέναν είναι ο Μπέζους. Όπως εκεί λειτουργήσε θετικά, λειτουργήσε και εδώ αρνητικά. Είναι η πρώτη φορά. Είναι η πρώτη φορά. Τούτον για μένα είναι ένα θέμα. Μιλούμε για έναν ποδοσφαιριστή που είναι 18, 19 και 20 ετών. Έναν παιδί που πάει στον ενθουσιασμό του μπήκε μέσα και πάει στον ενθουσιασμό του έκαμε ένα λάθος. Θεωρώ ότι παίχτης με τις παραστάσεις και τις εμπειρίες του δεν δικαιολογεί τέτοιου είδους λάθη. Από εκεί και πέρα δεν να τον κρέμασουμε. Εντάξει, εγώ απλά σχολιάζω ότι ναι, υπάρχουν περιπτώσεις που μπορεί να πεις θυσιάζω τον εαυτό μου για να παίρνω μια κάρτα γιατί ξέρω... Θεωρώ ότι με 11 στο γήπεδο η Ομόνια θα έφευγε νικήτρια. Θα έφευγε νικήτρια. Το αριθμητικό πλεονέκτημα έδωσε και ψυχολογικό πλεονέκτημα στην ΠΑΦ. Επίστεψε περισσότερο, είπε ότι τώρα είναι η στιγμή, επιτέθηκε μαζικά, έδωσε την ευκαιρία στον προπονητή της να φορτώσει κόσμο στην περιοχή μας. Ίσως στέρισε από τον δικό μας τον προπονητή μια κίνηση που να ήταν αγιώς, δηλαδή αναγκάστηκε ο Σοφρόνης Αυγουστή να τοποθετήσει Μιλέτιτς, γιατί η Πάφος εφορτώνε κόσμο στην περιοχή. Ίσως αντί Μιλέτιτς να βάζει Φώτη, να κρατήσει μπάλα, να κερδίσει ένα φάουλ, να πάνε τα 2-3 λεπτά. Ακριβώς. Το ποδόσφαιρο είναι στιγμές. Μια στιγμή είναι ικανή για να αλλάξει τη ροή ενός αγώνα. Και ήταν κρίμα γιατί μέχρι εκείνη τη στιγμή οι συμπαίκτες του καταθέσαν την ψυχή τους. Είτε μας έβγαιναν πολλά πράγματα, είτε όχι. Έβλεπες όμως ότι οι παίκτες της Ομόνιας το ήθελαν, οι παίκτες της Ομόνιας είχαν ισορροπία στο παιχνίδι τους, αμήνονταν με πλάνο, ήξεραν τι έκαναν στο γήπεδο. Δυστυχώς άλλαξε τη ροή του αγώνα η συγκεκριμένη φάση. Συμφωνώ. Δεν μπορείς να ξέρεις εικασίες κάνουν και υποθέσεις. Η αλήθεια είναι ότι η Πάφος ήταν καλύτερη στο δεύτερο χρόνο και με 11 και με 10, αλλά θα συμφωνήσω απόλυτα ότι το χρονικό σημείο, δηλαδή έγιναν αντίθετα πράγματα. Δηλαδή βάλεις τον Μπέζους ελπίζοντας ότι να απορροφήσεις λίγο την πίεση και να κρατήσεις λίγο μπάλα και να διαχειριστείς το υπέρ σου αποτέλεσμα και ίσως να βρεις και την κάθετη του κάνεις. Και δέχεται την κόκκινη και ακριβώς ήταν ένα μπουστάρισμα ψυχολογικό στην Πάφο για να πιστέψει ότι μπορεί. Τους ξεχώρισες? Ο κύριος που περιμένουμε να έρθει. Ο κύριος που είναι απέναντι μας και που ήδη έχει έρθει. Ο Μπασιρού για μένα ήταν πολύ καλός. Έτρεξε παντού, στα πρώτα λεπτά έκλεψε μπάλες, είχε την assist για τον γκολ. Και ήταν ο παίχτης που έδινε ισορροπία γενικά. Θέλω να πω την καλή μου την κουβέντα για τον Λοΐζον, το έχει και ανάγκη. Συμφωνούμε. Το πρώτο ήχρο ήταν μες στους διακριθέντες, θεωρώ, μαζί με τον Μπάσ. Αλλά και ο Ιάν που δείχνει σιγά σιγά για τρίτες σε οχόμενο παιχνίδι να σταθεροποιείται σε μια καλή απόδοση.
Αυτούς τους τρεις, δηλαδή τον Μπάς, το... Εγώ θα πω και τον Μαθιούς, ο οποίος για άλλο έναν παιχνίδι ήταν πολύ σταθερός. Ο Νικόλας εξαιρετικός κατ' εμένα, εξαιρετικός. Λοιπόν, γενικά στάθηκε η ομάδα. Θέλω να κάνω και ένα σχόλιο και για τις αλλαγές. Θεωρώ ότι οι σκέψεις και οι αλλαγές του Σοφρόνη Αυγουστή ήταν ολόσωστες. Είτε τον βοήθησαν είτε όχι, ο τρόπος που σκέφτηκε, δηλαδή να ενισχύσει το Γιάν στο διπλό μαρκάρισμα με το Φώτη, να δώσει φρεσκάδα στην επίθεση με τον Ζαχαρίου, να βάλει τον Μπέζους που είναι ένας παίχτης ο οποίος μπορεί να κρατήσει μπάλες, να βγάλει μπάλες μπροστά, να κερδίσει ένα φάουλ, να κρατήσουμε λίγο περισσότερο την μπάλα. Λοιπόν, ίσως θα μπορούσε να χρησιμοποιήσει και το Φώτη τον Παπουλή πιο νωρίς. Δεν ξέρω όμως σε ποια κατάσταση ήταν. Υπάρχουν και πράγματα που δεν τα ξέρουμε εμείς. Αν υπήρχε οποιοδήποτε θέμα ή αν είχε στο μυαλό του ότι έχασε παίχτη με καρτάν, έχασε ένα άλλο παίχτη με καρτάν, ήταν στο όριο και ο Φώτης να σκέφτηκε διάφορα πράγματα. Όμως κρίνω ότι τόσο ο τρόπος που προσέγγισε αρχικά τον αγώνα, όσο και το κοουτσάρισμα του κατά τη διάρκεια του αγώνα, κατά την προσωπική μου άποψη ήταν εξαιρετικό. Εγώ έχω μια μικρή ένσταση στο χρονικό διάστημα που ήταν παρατεταμένο, στο οποίο εγώ πίστευα τέλος πάντων ότι σε κάποια φάση, όπως προαναφέραμε στην αρχή, μπήκαμε πολύ δυνατά στο παιχνίδι, κέρδισε τα μέτρα η Πάφος όσο έπαιρναν η ώρα. Από εκεί και πέρα, πίστευα ότι θα επανέλθει στη διεκδίκηση κάτι περισσότερο η Ομόνια και είναι εκεί που έπαιζα έξω. Ότι θα προσπαθήσει να κλέψει το μάτς τη στιγμή που η Πάφος ψάχνει την ισοβάρηση. Είτε κρατώντας λίγο περισσότερο την μπάλα, είτε σπάζοντας λίγο τον ρυθμό. Ίσως να το είχε στο μυαλό του και να μην του βγήκε. Ίσως να μην του βγήκε, δηλαδή ίσως η πίεση της Πάφου να έφερε μια οπισθοχώρηση που δεν ήταν τέλος πάντων οδηγία. Πολλές φορές λειτουργείς και στιχτοδός στο γήπεδο. Λοιπόν... Αλλά θα συμφωνήσω για τις αλλαγές ότι το κοτσάρι ήταν καλό, απλά εμένα φάνηκε μου ότι που το 20-25 ως το τέλος, ενώ είχαμε καλά διαστήματα τακτικά είτε αμυντικά, θα έπρεπε να κρατήσουμε λίγο περισσότερο ίσως την μπάλα ή να προσπαθήσουμε το δεύτερο χρόνο. Είπαμε ότι δεν έκαναμε ευκαιρία. Εννοούσαμε κάτι να ψάξεις λίγο παραπάνω, αλλά αυτά σε γενικές γραμμές. Πάμε λοιπόν, στην παρακάμερα. Να πάμε στην παρακάμερα. Μετά την παρακάμερα θα πάμε σε διαφημιστικό. Μείνετε μαζί μας. Στο δεύτερο μέρος θα επανέλθουμε μαζί μας στο στούντιο Φουάντ Μπασιρού.
Ξεκλείδωσε την καθημερινή σου ενέργεια και ευεξία με τις πολυβιταμίνες Wellman. Wellman από την Vitabiotics. Από το 1996 μπήκε στη ζωή μας. Αυθεντική και μοναδική, όπως η παράδοσή μας. Συντροφιά σε κάθε μας στιγμή. Με την οικογένεια. Στις χαρές μας. Στην παρέα. Στη διασκέδαση. Μας φέρνει πιο κοντά. Ζιβάνα Λοέλ. Η πρώτη ζιβανία της Κύπρου. Αναρωτηθήκατε πώς μπορείτε να ενισχύσετε το νοσοποιητικό σας σύστημα για να επιβραδυθούν, να σταματήσουν ή να αποτραπούν πολλές ασθένειες? Με το κούρκου πρίμα βάνσο, με υψηλή περιεκτικότητα σε κουρκουμίνη και βιταμίνη D3. Κούρκου πρίμα βάνσο, καινοτόμο προϊόν με ισχυρά και πολλαπλά ωφέλη για την απαραίτητη ενίσχυση και προστασία του οργανισμού και της υγείας σας. Σκόβολα παντού, το γνωστό σας καφεδάκι, ο καφές του λαϊκού. Πάντα πλάι σου θα είναι, τα μοσχόβολα παντού, θα γεμίζει τα όνειρά σου, χρυσός καφές του λαϊκού. Πάντα και παντού, χρυσός καφές του λαϊκού. Καλώς ορίσατε στο δεύτερο κομμάτι της εκπομπής. Μαζί μας είναι ο Φουάντ Μπασιρού. Πριν συνεχίσουμε με τον Φουάντ, να ξαευχαριστήσουμε τους χορηγούς μας, τον κύριο χορηγό της εκπομπής, της σειράς συμπληρωμάτων διατροφής Wellman, ειδικά οι άντρες από την Vitabiotics, Όμιλος Λαϊκού, MSJ Ακοβίδης, Self Pharmaceutical, Monotools.com, Django Fashion, αδερφούς Ανδρέου Πασταστράτα και F&A Car Center. Welcome, Fouad Bashirou. Smiling guy, welcome to the Total Green Show. Thank you, thank you. Nice to see you. Good to I see hope you enjoy our talk here. Should be relaxed. No difficult questions coming your way. Going to talk a little bit about the game last night, your time here at the club, and a few more personal questions about your time here, your family, how you see it. So, Kostas. Να εξηγήσω λίγο στους τηλεθεατές τη διαδικασία. Θα κάνω εγώ την ερώτηση στο Φουάτ στα ελληνικά και ο Ρόης με αυτήν την εξαιρετική προφορά που έχετε ήδη ακούσει στα αγγλικά, όπως και την μετάφραση. Να αρχίσουμε, Φουάτ, με το τι γεύση σου αφήνει το χθεσινό αποτέλεσμα. So, Fouad, what was the feeling from last night's result? What's the taste that's left behind? We said bittersweet. Yeah, exactly. That's the word, bittersweet. So it was a mix of feeling, I think. We were pleased with the first half performance, I would say. I think we did well, we create chances, we press high, we had good character. And when you look at the game, the way it goes, I think we defend well. And to concede that goal on the last minute, I think is feel really gutted, really disappointed with that result. Να μεταφράσω ότι είπεν ότι είναι ανάμειχτα συναισθήματα, γλυκό-πικρή γεύση του αποτελέσματος. Αν πρέπει να το χωρίσω σε δύο κομμάτια, θεωρώ το πρώτο ημίχρονο ήμασταν από καλή μέχρι πολύ καλή και στο επιθετικό κομμάτι και στην πίεση που βάλαμε στους αντιπάλους, στις ευκαιρίες που δημιουργήσαμε. Αμυνθήκαμε καλά, δεν απειληθήκαμε ιδιαίτερα.
Εντάξει, το δεύτερο ημίχρονο δεν είχαμε την ίδια εικόνα και ήμασταν απογοητευμένοι με το χρονικό σημείο που δεχτήκαμε το τέρμα. Αυτά. Θα μείνουμε στα του αγώνα. Θέλω να μας πεις πώς κρίνεις την παρουσία της Ομονίας γενικά στον αγώνα, πού θεωρείς ότι τα έχουμε πάει αρκετά καλά και πού θα μπορούσαν να τα πάμε καλύτερα. Okay, a bit more specifically about last night's game. What's your overall opinion about the game? Where do you think we could have done better? What did we do well? And what would you improve or change? I think like we start the game well. I think on the intensity, being aggressive, and also we need to remember we are away from home, and the game we know is like the cup is in 2 legs. So I think that we did well to set the tempo at the start of the game. Where we could improve, I think we all agree we could have done much better with the ball. I think try to, at times, to control a little bit more the game, have more passes, control a little bit more instead of playing long. So that's where we can improve. I think also we know it's going to be a different game when we play home. I think we tend to have more the ball, also we have a crowd, so we have more confidence. So I think that's where we're going to improve, I'm pretty sure, on the next game. Ωραία, είπε ο Φουάντ στην ερώτηση του Κωστά ότι όπως προαναφέρα το πρώτο 20 λεπτό, 25 λεπτό μπήκαμε με πολλή ένταση, με ψηλή πίεση, γκλωβίσαμε τον αντίπαλο μας στα καρέ του. Προφανώς δεν μπορεί να συνεχιστεί αυτό το πράγμα, αυτή η ψηλή ρυθμή για πάρα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα. Εκείνο που θα μπορούσαμε προφανώς να βελτιώσουμε ήταν ίσως την κατοχή της μπάλας, ίσως να παίζαμε λίγο περισσότερες μπάλες, κοντινές πάσες παρά να ψάχνουμε μακρινές μπαγκές, ειδικά στο δεύτερο ημίχρονο στο οποίο κρατούσε μπάλα ο αντίπαλος. Προφανώς είχαμε υπόψη ότι είναι διπλοί αγώνες, οπότε η προσέγγιση θα είναι διαφορετική. Θα έχουμε και το παιχνίδι στη Λευκοσία πλέον, που στην έδρα μας το ποσοστό κατοχής της μπάλας είναι ψηλότερο σε σχέση με έναν παιχνίδι εκτός έδρας. Επιπρόσθετα θα έχουμε και τον κόσμο στο πλευρό μας που θα μας δώσει μια άλλη αυτοπεποίθηση και προσέγγιση στο παιχνίδι. Είδαμε την Ομονία να μπαίνει στον αγώνα και να πιέζει πολύ ψηλά, πολύ νωρίς. Είχαμε στο πλάνο μας να κυνηγήσουμε γρήγορο γκολ. Το γρήγορο γκολ μας έκαμε να προσαρμόσουμε τα πλάνα μας και τον τρόπο που προσεγγίσαμε τον αγώνα, δηλαδή μετά περιμέναμε, κλειστήκαμε πίσω και περιμέναμε την αντεπίθεση. Ποιες ήταν οι οδηγίες? So, as we said, the team went on the right foot. You know, yesterday we stepped with the foot on the gas, I can say, and we scored an early goal. After that, we did miss a few more chances to score another goal with Andronikos and Karim, but was that what the coach asked for you? And after scoring the goal, after the first 15-20 minutes, did the manager give you instructions to play a little bit more back, or it was natural as a result of Pafos, you know, moving further up the field? What did Mr. Avgusti say? What was the ask of you? What the coach asked for us is to win the game. So that was not, we didn't come to Pafos to try to get a draw or to concede the last goal. For us was to win the game. That was the mentality, and we could see that at the start of the game. We go and press, win the ball high. I think after that take maybe a lot of energy. You know, I think after 20 minutes, 30 minutes, we start to put foot a little bit off of the gas, like you would say. But I don't think it was like, we wanted that. I think it's just being away from home. It came naturally. The fact also there we had something to lose because we've got one goal. They've got their crowd who's pushing, who are not happy, they need to do something better, so they start to go forward. So I think it's just a little bit mentally and a little bit of fatigue. At that point, cannot maintain that pressure for probably 45 to 90 minutes. Yeah.
Ο Φουάντ είπε ότι ο προπονητής μας ζήτησε να κερδίσουμε το παιχνίδι. Δεν πήγαμε στην Πάφο ούτε για να χάσουμε, ούτε να χάσουμε τιμητικά, ούτε για να φέρουμε ισοπαλία. Έδειξαν τις προθέσεις μας από την αρχή. Όπως είναι φυσιολογικό, δεν μπορούμε να κρατήσουμε την ένταση αυτή την ψηλή. Είχα πει ότι μπήκαμε με το πόδι στη βενζίνη. Ότι σε κάποια φάση φυσιολογικά έρχεται και η κούραση, η Πάφος άρχισε να πετά παραπάνω από το παιχνίδι, είχε και τον κόσμο με το μέρος της που της έβαλε την πίεση, οπότε ήταν ένας συνδυασμός ίσως λίγο της κούρασης, αλλά συνάμα και της προσπάθειας του αντιπάλου να ανεβεί, οπότε ίσως ασυναίσθητα, σε μια προσπάθεια να προσπαθήσουμε να συντηρήσουμε και να κάνουμε και εξοικονομήσει δυνάμεων, επειδή από το 30 και μετά μέχρι το 30 είχαμε δώσει πολλές δυνάμεις. Οπισθοχωρήσαμε λίγο, αλλά ήταν και η προσπάθεια της Πάφου εκεί να ανεβεί και να πιέσει και αυτή πιο ψηλά. Θέλουμε να μεταφέρεις λίγο την ατμόσφαιρα στα αποδυτήρια μετά το τέλος του αγώνα, δεδομένου και το γεγονότος ότι δεχτήκατε έναν γκολ στο τελευταίο λεπτό και πώς το αντιμετωπίσατε, αλλά και τις αντιδράσεις της επόμενης μέρας, ξέροντας πλέον ότι η πρόκριση μεταφέρεται στο ΓΑΣΥΠΗ στην παρουσία του μεγάλου κόσμου της Ομονίας. Okay, so the question this time around is what was the atmosphere like in the dressing room? Obviously, you said you were disappointed, gutted to concede a goal in the dying minutes of the game. But what did you guys talk in the dressing room? What were your thoughts? And if you've discussed about, obviously, the second leg is 19 days from now, but if you guys discussed about the second leg, because the cup is our only way out to Europe this season, and what do you believe for the second leg? Obviously, with the fans of Omonia on your side, I think a lot of people are going to be there that game. So that's the question. Yeah, like straight after the game, obviously, like I said, we were disappointed, with the result. But it was a mix. Obviously, we tried to move on from there and be positive, knowing we come away from home with a draw. It's still a no bad result. Of course, it could have been better because we are leading for pretty much 90 minutes. But we take the positive, knowing we're going to be strong at home. We know we'll have a game in 19 days. So we just said, like, okay, we need to now forget a little bit about it and focus on Aris. And we need to create momentum, obviously, because we've got games with Aris and other game, try to get confidence and be ready for the second leg and just win at home. Όπως είπε και στην εισαγωγή του, νιώσαν απογοήτευση, αρχική απογοήτευση λόγω του χρονικού σημείου που δεχτήκαμε την ισοφάριση. Από την άλλη, προσπαθούν να σκεφτούν θετικά, να το αφήσουν πίσω αυτή τη στιγμή, να βλέπουν με αισιοδοξία τα επόμενα παιχνίδια. Αυτή τη στιγμή λέει είμαστε συγκεντρωμένοι στον Άρη. Θα ακολουθήσει και έναν άλλο παιχνίδι με την ΑΕΚ πριν τον επαναληπτικό σε 19 μέρες. Προφανώς και γνωρίζουμε ότι είναι η μόνη διέξοδος για μας για την Ευρώπη και μαζί με την παρουσία του κόσμου μας στην έδρα μας θεωρώ ότι μπορούμε να προκριθούμε. Μέχρι το παιχνίδι του κυπέλλου, όπως είπε και ο Φουάντ, μεσολαβεί το παιχνίδι με τον Άρη. Γενικά μεσολαβεί πρωτάθλημα. Τι να περιμένει από εσάς ο κόσμος, με ποιον τρόπο προσεγγίζετε τους αγώνες του πρωταθλήματος όπου δεν έχουμε στόχους, με ποιον τρόπο προσεγγίζετε και τον αγώνα της Τρίτης απέναντι στον Άρη? So, our position on the table doesn't really allow us to look further up the table. I think we all accepted or admitted that it's going to be very difficult for us through the championship to go further up, and the fans are deflated because of that, and it's difficult to find an incentive to play those games. Now we've got a game with Aris coming midweek. You said before that we're going to use these games to get some dynamic, some momentum, but how easy it is for you to be concentrated, knowing that you can't really win much from these games? I can understand it's not easy, obviously, for the fans, because obviously they want to look at table, they want to see it. But for me as a player, the way I see it is like I want to win every game.
So I take the next game. Doesn't matter if you give me to pass on the table someone or not. As a professional footballer, as a competitor, I just want to win. So the next game, I take it to win. Of course, it helps when he can lead you somewhere. But now we just need to take it the way it's like giving you momentum to be ready for that semi-final cup at home, potentially to be ready for a final of the cup, because you cannot be losing game every week and turn up into a semi-final and expect to win. You know, so that's the way I see it. I just want to win. Doesn't matter with the game. You know, it could be a friendly game. It could be the league game. We need to have that mentality, I think. Ναι, ο Φουάντ είπε ότι αντιλαμβάνουμε την απογοήτευση του κόσμου για την βαθμολογική θέση της ομάδας και ότι είναι δύσκολο μέσω του πρωταθλήματος να δούμε πιο ψηλά. Αλλά εγώ, σαν επαγγελματίας ποδοσφαιριστής και οι συμπαίχτες μου, θέλουμε να κερδίζουμε κάθε παιχνίδι. Είναι πολύ σημαντικό να έχεις αυτή την νοοτροπία. Πρέπει να χρησιμοποιήσουμε τα παιχνίδια αυτά για να προετοιμαστούμε και να αποκτήσουμε ένα momentum και μια δυναμική για τον επαναληπτικό του κυπέλλου. Επειδή, όπως πολύ σωστά είπε, δεν μπορείς να διαφορείς τα παιχνίδια του πρωταθλήματος και ξαφνικά σε 3 εβδομάδες να βρεθείς έτοιμος ή διεκδικητικός. Οπότε είναι πολύ σημαντικό. Και ως επαγγελματίας ποδοσφαιριστής, εμένα δεν με ενδιαφέρει αν υπάρχει κάποιος μεγαλύτερος στόχος. Θέλω να κερδίζω, είτε φιλικό είναι, είτε σημαντικό παιχνίδι που σου δίνει κάποιον τίτλο. Εγώ θέλω να κερδίζω και αυτή είναι η νοοτροπία που πρέπει να έχει κάποιος ποδοσφαιριστής που αγωνίζεται σε μια μεγάλη ομάδα. Πιστεύεις ότι η ομάδα σήμερα βρίσκεται στην καλύτερη της κατάσταση μέσα στη σεζόν ή υπήρξαν στιγμές μέσα στη σεζόν που ένιωθες καλύτερα, τέλος πάντων, είμαστε καλύτεροι παρά σήμερα? Να σε ρωτήσω, ρωτάς για την ομάδα ή για τον ίδιο? Για την ομάδα. Ωραία. Γενικά, αν νιώθει ότι η ομάδα περνά την καλύτερη της φάση τούτη τη στιγμή στη φετινή περίοδο. Okay. We have changed 3 managers this season and we haven't played. We didn't manage throughout the season to stay at a high level for a series of games. Some people say that now with Mr. Sofronis Avousti, we're playing the best football this season so far. Do you agree that this period is the best so far, or do you believe that? Πότε νιώθει πιο σίγουρος για την ομάδα? When did you feel more sure about the team, let's say? I mean, it's difficult to answer that question, but I could understand why maybe people feel like the team is stronger now than it's been, but I believe that is due also to the fact you've got new players coming in, so they need time to adapt. So now you get to the point when pretty much everyone is ready, everyone is fit. Obviously, his previous manager had some work as well done onto those players, and this show up. The work doesn't show up straight away, unfortunately. Sometimes you would want you do something and automatically on a Saturday it show up. But sometimes it takes a little bit of time. And I think now, finally, all that work has been done. All that time the players needed to adapt to come into a new country, to a new club, starting to show up maybe now to find the right balance to the team, to know each other a little bit better. And I think it's always arrive towards the end of the season. Unfortunately, you would want to have more points on the table to finish strong, obviously, to challenge for something. Ωραία, απάντησε, είναι δύσκολη απάντηση που μπορώ να δώσω, επειδή στο ποδόσφαιρο κάποια πράγματα δεν είναι όσο απλά κάποιος μπορεί να νομίζει. Πολλές φορές μπορεί να δουλεύεις σε κάποια πράγματα και τα αποτελέσματα αυτής της προσπάθειας να φανούν σε μεταγενέστερο στάδιο ακριβώς. Οπότε λέει και ο προηγούμενος προπονητής προσπαθούσε να περάσει μια φιλοσοφία την οποία άρχισε να φαίνεται και τώρα, αλλά ναι, μπορώ να καταλάβω πως στα μάτια του κόσμου πιστεύουν ότι η Ομόνοια τη δεδομένη στιγμή παίζει το καλύτερο ποδόσφαιρο. Αυτό ίσως έχει να κάνει σχέση και με το γεγονός ότι προσαρμοστήκαν έστω και αργά και καθυστερημένα κάποιοι ποδοσφαιριστές, τα επίπεδα φυσικής κατάστασης κάποιων
βρίσκονται σε καλύτερο επίπεδο και γενικά ότι μπορεί να το καταλάβει από τη μια. Δυστυχώς όμως καθυστερήσαμε πολύ να φτάσουμε σε αυτό το σημείο και χαθήκαν πολλοί βαθμοί που μας απαγορεύαν να βλέπουμε πιο ψηλά στον βαθμολογικό πίνακα. Και ο Φουάντ σταδιακά είχες έναν τραυματισμό, επανήλθες, αυτή τη στιγμή νιώθεις ιδιαίτερα δυνατός. You came back from an injury. You had an injury and slowly but steadily you're back. You think you're closer to your top form? You think you are satisfied with your personal performance after your injury? Yeah, I feel like after my recent injury was frustrating because I felt like I was starting to feel a little bit good, and that injury happened. And now I felt good. Obviously, I got 45 minutes at the weekend or the last game, and now obviously 90 minutes, and I felt physically good. I was starting to be at my peak. Yeah, I'm pretty happy in my shape right now. Είπαν ότι είναι όντως απογοητευτικό να τραυματίζεσαι, αλλά μετά τα 45 λεπτά που πήρε στον αγώνα του πρωταθλήματος, ακολούθησε το 90 λεπτών εχθές στο κύπελλο και νιώθει από κατάσταση, φυσικής κατάστασης, νιώθει να είναι ιερός, νιώθει να είναι καλά και είναι ικανοποιημένος και προσωπικά ο ίδιος και με τη φυσική κατάσταση και με την απόδοση. Μπασιρού, Χάμπος, Κούσουλος, Μίξ, Κασάμα, έντονος ο συναγωνισμός, κοινός ο στόχος όμως, έτσι. So the question is, you guessed from the names, I'm not going to repeat them. So these are the 5 players that play almost in a similar position in the middle of the park. Different characteristics, but the common denominator is obviously the team, you know. Mm-hmm. What can you say about these players, and do you think there's a nice balance and everyone can offer something different, or do you think that some players have similar characteristics to each other? Yeah, we all have a different quality and probably our weakness as well. Mm. I think we complete each other well. I think all 5 players bring something to the table that others cannot bring. I'm pretty sure all of us could pretend to be a starter every weekend. So it's good to have that competition. It's good to have that competition. Now it's our job to make sure we get the right balance and we maximize for the team, really. Ναι, ότι έχουμε τα καλά μας, έχουμε και τις αδυναμίες μας. Θεωρώ ότι είναι μια πεντάδα ποδοσφαιριστών οι οποίοι μπορούν να φέρουν μια ισορροπία επειδή συμπληρώνει ο ένας τον άλλον, έχουν διάφορα χαρακτηριστικά ο καθένας. Προφανώς πολλοί από αυτούς ή όλοι θα προτιμούσαν αν υπήρχε τρόπος να ξεκινούσαν όλοι τα παιχνίδια. Όμως, όπως πολύ σωστά είπες, ο κοινός στόχος είναι η ομάδα και όποτε χρειαστεί οποιοδήποτε να αγωνιστεί για το καλό της ομάδας, αυτό θα κάνουν, αλλά έχει πολλή ποιότητα η ομάδα μέσα στον χώρο του κέντρου με αυτούς τους ποδοσφαιριστές. Σε αυτόν το σημείο να πάμε να δούμε ένα βίντεο με ξεχωριστές στιγμές του Φουάντ Μπασιρού στην Ομονία. Όλα τα λεφτά η κάθετη πάσα από τον Μπασιρού.
Πολύ ωραίο. Λοιπόν, Φουάντ, είναι ο δεύτερος σου χρόνος στην Ομόνια. Νιώθεις καλά στην ομάδα? So your second year in the club, how do you feel? Have you adapted? Have you adjusted? Do you like it here in the club, in Cyprus generally? Yeah. No, it's my second year, like you said, and no, I'm really happy. Yeah. Obviously, last year was a bit frustrating because I had some injuries, and then had to go with African Cup Nations, so I missed a lot of football, I would say, here with Omonia. But no, I've been really happy here. Everyone welcomed me really well, and it's been great so far. Okay. Προφανώς είμαι πολύ ευχαριστημένος, πολύ χαρούμενος εδώ στην Ομόνια. Η περσινή σεζόν ήταν κατά διαστήματα έτσι λίγο δύσκολη για τον ίδιο, γιατί ενώ ήθελε να παίξει περισσότερα παιχνίδια, ήρθαν κάποιοι τραυματισμοί, ήταν και το African Cup και έτσι εστερήθηκε η ομάδα της υπηρεσίας του για μεγάλο χρονικό διάστημα. Όμως γενικά τον υποδέχτηκαν με ανοιχτές τις αγκάλες και έχει μόνο καλά να πει για την παρουσία του και στην Κύπρο και στην ομάδα. Είναι πολύ ευχαριστημένος. Ήρθε στην Ομόνια παραμονή ενός πολύ κρίσιμου αγώνα απέναντι στην Αντβέρπ. Ήταν μετά τον τραυματισμό του Γιάννου του Κούσουλου. Τι θυμάσαι περισσότερο από εκείνες τις ημέρες πριν και μετά την υπογραφή σου και πώς ένιωσες το πρώτο σου παιχνίδι απέναντι στην Αντβέρπ? Okay, if I'm not mistaken, Omonia signed you, was it eve before the game against Antwerp, after Yannis Koussoulos, captain, got injured. What do you remember mostly about the negotiations? How did it all happen? How did Omonia approach you? Because it was sort of a last-minute thing, at least in the eyes of some of the fans. You want to tell us a little bit more about how the approach came about, the offer from Omonia? Yeah, it came obviously from my agent and mostly from the coach, Henningberg, at the time, who directly phoned me and explained me what he was looking for, what he wanted, and how I could enjoy playing my football here, and try to convince me to come and sign here. It was sudden, it was really to be quick, so we had a long conversation, you know, to speak about obviously the club, how he was seeing football, what he wanted me to do in football. He wanted to know as well how I see football, my vision of football. And then when we understand each other, then I was really happy to come and try to help the team. Ωραία, είπαν ότι είναι όπως το είχαμε πει. Τον προσέγγισε μέσω του τότε προπονητή μας, του κ. Χένιγκμπεργκ, τον πήρε προσωπικά τηλέφωνο, του ανάλυσε το πώς θέλει να αγωνίζεται η ομάδα, πόσο θα ήταν χρήσιμος στο σχεδιασμό και τον τρόπο ανάπτυξης της ομάδας. Ζήτησε και από τον ίδιο να του πει πώς αντιλαμβάνεται ο ίδιος το ποδόσφαιρο και τι θεωρεί ο ίδιος ότι θα μπορούσε να προσφέρει. Ήταν όλα έτσι ξαφνικά όντως, αλλά έκαναμε μια επικοδομητική και μακρά συζήτηση με τον προπονητή, τον κ. Χένιγκμπεργκ, και όταν πλέον επίστηκα, τα πάντα πήραν τον δρόμο τους και ήρθα στην Ομόνια. So, what do you remember from that game, the first game with Antwerp? My first thought was like the atmosphere. Yeah. I thought it was a great atmosphere. I remember it was an evening game. I remember the temperature was hot. I just come back from England, so it was totally different. From Nottingham, right? Yeah, I was in Nottingham. So no, it was a great atmosphere. I remember we did well. We scored 4 goals. I think it was Loizo, Kakoulis. Kakoulis 2, I think. Loizo 2. Έβαλε ο Λοΐζος 2, ο Λοΐζος got to the chip. Έβαλε το chip, the goal from outside, ο Κακουλής και έβαλε και κάποιος, και το Ιάι penalty. Ναι. Oh yeah, exactly, yeah, penalty, yeah. No, but it was a great game. But I felt like what I remember the most about it was like the atmosphere. I felt like it was a great atmosphere. It was a European night. That's what I like, and I really enjoyed that. Ναι, είπαν ότι το πρώτο παιχνίδι με την Antwerp, εκείνο που το ξεχώρισε ήταν η ατμόσφαιρα, ήταν ένα νυχτερινό παιχνίδι. Προφανώς η ζέστη, η καλοκαιρινή τότε για κάποιον που ήρθε από το Nottingham συγκεκριμένα από την Αγγλία, θυμάται και αυτό να το έκανε εντύπωση. Όμως
Ήταν ένα ωραίο παιχνίδι, στο οποίο σημειώσαμε 4 τέρματα, αλλά ναι, είπαν ότι η ατμόσφαιρα του γηπέδου ήταν κάτι το οποίο ξεχώρισε εκείνη τη βραδιά. Εάν σου ζητήσω να επιλέξεις 3 στιγμές που ξεχωρίζεις από την παρουσία σου στην Ομόνια, ποιες θα επιλέγεις? So if we ask you to choose the 3 most important or special moments in your career in Omonia so far, which would you choose? Like 3 best moments? Of course, the cup final last year. Yeah. We win. That will be the first one. I think this year qualifying for Europe, beating Ghent. Yeah. Those 2 games I think were important, and then obviously my signing for Omonia last year. Ωραία, οι 3 στιγμές είναι η κατάκτηση του κυπέλλου πέρσι. Η επόμενη ήταν η πρόκριση με την Ghent και η υπογραφή του συμβολέου του με την ομάδα. Να του κάνουμε και κάποιες ερωτήσεις πιο προσωπικές, να μας πει λίγο πώς μεγάλωσε, πώς ήταν τα παιδικά του χρόνια, πώς αποφάσισε ο ίδιος να ασχοληθεί με το ποδόσφαιρο. So a little bit more personal questions now, like where did you grow up? How did you start liking football? How was your childhood like? A little bit more to get to, people can get to know you. So I'm born in France, and obviously I grew up in Paris. Mm-hmm. And obviously I have a big brother who loved football, who used to be a goalkeeper. Mm-hmm. So I probably get to play a lot of football because of him. Mm-hmm. But really from a young age, from what I've been told and from what I've known, I used to love watching football. I was not really into cartoons or anything like this. It was just football for me. So I used to play football constantly, all the time. What's your team in France? Paris Saint-Germain, obviously. Obviously I played for them as well, so that that helped as well. But yeah, like obviously playing football all the time, going out of school, first thing I want to do is play football. And what age, okay, I'm going to translate this so there's not a lot of things. Ναι, είπε ότι γεννήθηκε και μεγάλωσε στο Παρίσι. Από όσον καιρό θυμάται τον εαυτό του και από ό,τι του λένε από μικρό παιδί πάντα ήταν μια μπάλα στα πόδια. Είχε έναν αδερφό μεγαλύτερο ο οποίος αγωνιζόταν στη θέση του τερματοφύλακα και ως μεγαλύτερος αδερφός θεωρεί ότι τον επηρέασε και αυτόν. Και τον ερωτήσα με ποια ομάδα είναι στη Γαλλία, είπε με την Paris Saint-Germain, στην οποία αγωνίστηκε επίσης. What age did you start playing in an academy? Let's say how was you remember the start of your career? So first, let's say for a young player, for player in France, I started quite late on the club, on the structure, because I started when I was 8 on the structure. Usually you start from the age of 5 to 6, you know, to start. So first I was in a local club in my town in Paris, where I am, called like Clichy. So I stayed there from 8 till I was like 14, 15, and then I moved to the academy of PSG. So then that was a little bit difficult first, because you move to the academy, so it's like structure, you live there, at 7 o'clock you need to be eating in your room, lights out by 10 o'clock, so all those rules, so that was difficult for me, because I used to be pretty much free, you know, before. But at the same time, it's the dream of millions of footballers, you know, to be an academy, to be the biggest club in France as well. So I was really lucky and grateful for that. Ωραία, είπε ότι ξεκίνησε σε σχετικά μεγάλη ηλικία, των 8. Συνήθως τα παιδιά ξεκινούν στις ηλικίες των 5-6 σε μια τοπική ακαδημία εκεί που έμενε στο Παρίσι. Και από τα 8 του μέχρι τα 14 του έμεινε εκεί, όπου διακρίθηκε για τις επιδόσεις του και στα 14 μετακόμισε στις ακαδημίες της Paris Saint-Germain, στη οποία ανεβιώσε εκεί το επαγγελματισμό και τη διαφορά, επειδή έμενε στις εγκαταστάσεις της Paris Saint-Germain, εκεί της ακαδημίας, είχαν διατροφολόγους, είχαν τα φαγητά τους, έπρεπε μέχρι τις 10 όλοι να είναι για ύπνο. Ήταν όντως έτσι μια δύσκολη από τη μια εποχή, αλλά από την άλλη νιώθει ευγνώμων και πολύ χαρούμενος
που είχε αυτή την ευκαιρία, επειδή είναι όνειρο εκατομμυρίων μικρών να παίξουν σε κάποιες ομάδες, έστω σε αυτόν το επίπεδο. Και νιώθει πολύ τυχερός και ευλογημένος που είχε την ευκαιρία να αγωνιστεί. Η οικογένεια, οι γονείς σου, πώς αντιμετωπίσαν την επιθυμία σου να ασχοληθείς επαγγελματικά με το ποδόσφαιρο? Σε έσπρωξαν προς αυτόν, ήταν αποτρεπτικοί, πώς το αντιμετωπίσαν? So your family, what role did your family play in your decision to become a professional football player? Were they supportive of your decision, or did they prefer maybe for you to study something different, or were they supportive of your decision? I've been lucky. My mom's been really supportive in general to all, because obviously I've got siblings, and she never really imposed anything onto us. She just want us to choose our path and make sure when we choose our path to go for it. So I've been lucky and never had any pressure. I think that helped me a lot as well to just be happy with my decision and don't feel the pressure, to I have to make it, I have to do it, or am I doing the right? No guilt trips. Exactly, no guilt trips. But yeah, I've been lucky to be my mom. When I found out I wanted to be a footballer, she supported me with that. Είπαν ότι τόσο τα αδέρφια του, ότι είχε αδέρφια, αλλά κατά κύριο λόγο αναφέρθηκε στη μητέρα του, ότι ποτέ δεν του επέβαλε τι να κάνει, και γενικά αυτή την προσέγγιση την είχε με όλα και τα άλλα τα παιδιά της οικογένειας, ότι τους έλεγαν διαλέξετε αυτό που εσείς θέλετε στη ζωή και να το κάνετε απλά καλά και εσείς είστε υπεύθυνοι για τις αποφάσεις που παίρνετε. Οπότε από αυτήν την έννοια ήταν και τον στήριξε η μητέρα του σε αυτή την απόφαση και δεν το έκανε πιο δύσκολο γι' αυτό. Και αυτό, λέει, με βοήθησε και εμένα, χωρίς να νιώθω ενοχές, να ακολουθήσω το όνειρο μου που ήταν να γίνω ποδοσφαιριστής, χωρίς να έχω το δίλημμα να σκέφτομαι κάτι άλλο. Και αυτό με βοήθησε πάρα πολύ. Πριν σου τον παραδώσω για την αγαπημένη σου ενότητα, θέλω να ξέρω που τα Φουάντ, αν είναι ευχαριστημένος από τη μέχρι στιγμή παρουσία του στο ποδόσφαιρο, αν νιώθει ότι έχει κι άλλα να πετύχει μέσα από το ποδόσφαιρο, αλλά να μας πει και λίγα λόγια για τις ομάδες που έπαιξε, για το τι κρατά από αυτές τις ομάδες. Okay, this is a question that's got a lot of sections in it, so I'm going to try and break it down. Okay, so the first part is you're 33 now. I'll be 33 next year. Yeah, so at the age of 33, are you satisfied with your career so far? Have you got any regrets? Any more dreams? I mean, obviously, okay, you still have some years in you, obviously, but have you got a more pragmatic and realistic approach now that you're reaching towards the end of the career, or you still have dreams and you're still looking forward to more things? I'm going to add to that your contract is ending this summer with Omonia if you'd like to stay here. And a few words about the teams you have played before you signed with Omonia. So it's 3 parts, I think. I'll try to. Yeah. First, I could say I'm happy with my career. Obviously, I always strive for more. I always try to go as far as possible. I never, even being young, I never set myself to be like, oh, I'm going to be a professional footballer. It just seems to, I play football, see where it takes me. And that's the way I deal with my career all the way. I just try to be as good as possible and see where that takes me. And obviously I've been lucky to play at international level at the African Cup Nation. I've been lucky to play in Europe for many years, Europa League, etc. To win title, to win cups. So I just try to go as fast as I can. Obviously, like you said, I'm also realistic. I'm 33, so I'm not at the start of my career, but I try to push as long as I can and see how far that will get me. Είπαν ότι η προσέγγιση του στο ποδόσφαιρο γενικά είναι να προσπαθεί να είναι καλός σε κάθε παιχνίδι και να δει πού τον παίρνει, δηλαδή δεν έχω
στόχους και είπα, δηλαδή, ακόμα και όταν άρχισα να παίζω ποδόσφαιρο, δεν είπα ότι θέλω να γίνω επαγγελματίας ποδοσφαιριστής ή το όνειρό μου είναι να παίξω αυτήν την ομάδα. Προσπαθώ πάντα να δίνω τον καλύτερο με αυτόν και βλέπω που αυτό θα με πάρει. Νιώθω τυχερός στην καριέρα μου γιατί κέρδισα και τρόπαια, εκπροσωπεί και την εθνική του ομάδα στην οποία έπαιξε στο African Cup, πήρε τίτλους στην καριέρα του, νιώθει τυχερός για αυτά που έχει πετύχει. Δεν σταματούν τα όνειρα, απλά η προσέγγιση του είναι ξεκαθαρά αυτή, ότι προσπαθώ να παίζω όσο καλύτερα μπορώ και όταν έρθει η στιγμή και έρθουν οι προτάσεις, βλέπω και εγώ και τα ζυγίζω για να δω πώς θα προχωρήσω. Η αλήθεια είναι ότι εσύχησε με λίγο ο Χρήστος, επειδή μιλά μου την ώρα μου, μιλάνε για μπάσκετ, μπορεί να χάσα. I'm sorry, because when you were answering, they were talking to me here, and I might have missed the part, so yeah, forgive me also. Ένα με το Χρήστο και χωρίς το Χρήστο και ευκαλούμε εκπομπή. Εντάξει. Λοιπόν, παραδίδω σου τον τώρα στην αγαπημένη σου αιωνιότητα, quick fire questions. Yeah, so this is going to be first thing that comes to your mind, so it's going to be real quick. It's 5 or 6 questions, real quick. If you weren't a football player, what would you like to be? A singer. A singer? Oh, you're going to make me. You're going to make me. No. You said I would like to be. I didn't say I could. I said well, I would like to be. Okay. Okay, fine. Favorite music and or song? Music would be hip hop. Okay. A song would be a French song called Drôle de Parcours. By who? La Fouine. Okay. Favorite movie? Ooh, that is a tough one. Remember the Titans. Sorry? Remember the Titans? The Titans. Yeah. The Titans, yeah. Okay. Do you like reading books? Sorry? Do you like reading books? Yeah, I do. What's one book you can recommend us? Relentless. Relentless. Okay. I heard you like playing chess. Actually, Mix was here and he told me that he told us here on the show that you played a game. And I asked him, but he wouldn't admit. I think he thinks he's better than you. Do you agree? Who's better? Yeah, I'll give him that. You give him that? I'll give him that. Okay, Mix. So, favorite place here in Cyprus? You've been here for 2 years. Have you traveled around Cyprus? Have you seen? I've seen a bit. Yeah, I've seen a bit. I like Protaras. You like Protaras, huh? Yeah. Your family here, you're with your missus, and I think you got a. My wife and my daughter. Yeah, they like it here. Yeah, they do. They love it. Yeah, they actually do. Okay. Best friend in the club? No need to be diplomatic. Well, I'm good with everyone, and everyone's my friend. To be honest, I am, but yeah, I could say Mix. Mix, okay. The toughest opponent you had in Cyprus, and the toughest opponent you had in your career, maybe internationally or. In Cyprus, it's someone obviously I know and I played with before. Ben. Obviously, I know well, exactly. Ben is my toughest opponent in Cyprus, yeah. And in my career, I would say Thiago Alcantara. Thiago Alcantara. Really good player. Yeah. Okay, one last question is, have you tried the cuisine here in Cyprus? I haven't tried much traditionally, no, I haven't, but souvlaki. Chicken souvlaki, huh? Chicken souvlaki. And what about a traditional dish from the Comoros? What's your favorite dish, let's say, from Comoros, or some where you can tell us a little bit what it is? Okay, it would be like a stew of like with coconut, with some banana, with I'm not sure how you call that in English actually. In French we say manioc, but I don't know how you call that in English. Okay. Yeah, exactly. Yeah, I think I know. Yeah. Okay. So it's a mix of this. So that is like. There's no meat in it. It's yeah, you can make it either with fish or with some beef, obviously. Okay, so I'm going to quickly try and translate what we just said.
στις ερωτήσεις που του έκανα, λέω του αν δεν ήταν ποδοσφαιριστής, τι θα ήθελε να ήταν, είπε ότι θα ήταν τραγουδιστής. Όταν πήγα να τον προκαλέσω να τραγουδήσει, δεν είπα ότι έχω την ικανότητα να γίνω τραγουδιστής, απλά θα ήθελα να ήμουν. Γιατί η αγαπημένη του μουσική είναι η hip-hop, η αγαπημένη του ταινία είναι The Titans. Στο κόντρα που έχει μεταξύ αυτού και του μίξ το σκάκι παραδέχτηκε ότι ο μίξ είναι καλύτερος από αυτόν. Η οικογένεια του απολαμβάνει την παρουσία της εδώ στην Κύπρο, ο ίδιος του αρέσει ο πρωταράς. Ο καλύτερος του φίλος στο κλαμπ στην ομάδα είναι ο Μίξ της Κερούτ. Ο δυσκολότερος αντίπαλος που αντιμετώπισε εδώ στην Κύπρο είναι ο εθνής του, ο Μπεν, που αγωνίζεται στο ΑΠΟΕΛ. Και στην καριέρα του ήταν ο Τιάκο Αλκάνταρα. Στην Κύπρο από τα φαγητά που του αρέσουν είπε για το σουβλάκι και μας εξήγησε για έναν παραδοσιακό φαγητό στις Κομόρες που γίνεται με ιντοκάριδο και μπανάνα. Ναι. Και ναι, αυτά από το κομμάτι του φαγητού. Να σε κόψω δαμέ, γιατί να μου το κάνεις σόφτες δαμέ, να τρίξω τον Εγγλέσον και τον DJ και να κέψετε τις σόφτες. Λοιπόν, thanks a lot. Thank you. I hope you enjoyed it. All the best. I really did. Thank you for having me, guys. Λοιπόν, εμείς να σχολιάσουμε ένα-δυο πραγματάκια ακόμα. Το πρώτο που θέλω να σχολιάσω είναι μια είδηση που μέσα στη μέρα προσωπικά μου έχει δώσει πολύ μεγάλη χαρά και όλους των σύλλογων έχει δώσει πολύ μεγάλη χαρά. Αφορά τα νέα για την υγεία του Βαλάντη του Καπαρτή, που όπως ο ίδιος ανακοίνωσε, του ποδοσφαιριστή του Ολυμπιακού, που όπως ο ίδιος ανακοίνωσε, είναι πολύ ευχάριστα, το παιδί νιώθει πολύ καλά. Πρέπει να σου πω ότι όλο αυτό το διάστημα ήμουν σε επικοινωνία με τον Βαλάντη. Ο Βαλάντης μου ζήτησε πάρα πολλές φορές να μεταφέρω την τεράστια ευγνωμοσύνη του και την εκτίμηση που ένιωσε απέναντι στο σύλλογο μας, στους παράγοντες του συλλόγου, στους αθλητές, στον κόσμο του συλλόγου, για τη μεγάλη στήριξη που έλαβε από την Ομόνια. Επέλεξα να το κάνω τη στιγμή που θα νικήσουμε. Που ο Βαλάντης θα νικήσει, τη στιγμή που ο Βαλάντης θα νιώθει πολύ δυνατός και νικητής μέσα από την μάχη. Στέλνει την αγάπη του στον κόσμο της Ομόνιας. Θέλει να ξέρετε ότι θα σας είναι για πάντα ευγνώμων για το πόσο σταθήκατε δίπλα του. Βαλάντης, διαβεβαιώνουμε ότι αυτή είναι η Ομόνια. Ένας σύλλογος ο οποίος δεν βλέπει το ποδόσφαιρο απλά σαν ένα παιχνίδι. Βλέπει το ποδόσφαιρο ως ένα μέσο όπου οι άνθρωποι μπορούν να πετύχουν πάρα πολλά πράγματα. Δεν ξέρω αν θέλει να σχολιάσεις κάτι. Εντάξει, εκάλυψες με. Η αλήθεια είναι ότι είχα και εγώ επικοινωνία με το Βαλάντινο αυτόν το διάστημα και μετά όταν έμαθα τα νέα. Χάρηκα πολύ κι εγώ. Δηλαδή, είναι απολύτως φυσιολογικό αυτό το αίσθημα της χαράς που νιώθει ένας άνθρωπος για έναν συνάνθρωπο του που πέρασε μια δοκιμασία τόσο δύσκολη και βγήκε νικητής. Και μπράβο του μετάφερα και προσωπικά και τηλεφωνικά και εγώ τα συγχαρητήρια μου για αυτή τη μάχη που κέρδισε και ξανά, μακάρι να έχει την υγεία του, είναι ένα πράγμα που δείχνει πόσο σημαντική είναι η υγεία στον καθένα και ότι δεν πρέπει να παίρνουμε δεδομένη σε καμιά στιγμή. Και είμαστε όλοι πολύ χαρούμενοι, και προσωπικά και σαν ομάδα. Το δεύτερο που θέλω να αναφερθώ είναι ένα περιστατικό που είναι χθες στο Παφιακό με πρωταγωνιστή έναν άνθρωπο επιτηρητή τέλος πάντων ασφαλείας. Ήμουν εκεί, δυστυχώς ο συγκεκριμένος άνθρωπος παραφερθήκε, προκάλεσε τον κόσμο της Ομόνιας, χρησιμοποίησε όπλα και προκαλούσε τον κόσμο της Ομόνιας να μπει στο γήπεδο. Όπλα όταν λέω εννοώ σιδερολοστούς. Η επίσημη Ομόνια προχώρησε άμεσα σε καταγγελία του συγκεκριμένου επιτηρητή και στην αστυνομία και στην αρμόδια αρχή του ΚΟΑ που ασχολείται με τους επιτηρητές. Ελπίζουμε οι αρμόδιοι να το δουν πολύ πολύ σοβαρά
Το τελευταίο διάστημα έχουμε γίνει μάρτυρες περιστατικών βίας από οπαδούς. Το τελευταίο που έμεινε να βλέπουμε είναι τους ανθρώπους οι οποίοι είναι υπεύθυνοι για την τάξη και για την επιτήρηση του κόσμου να προκαλούν με αυτόν τον τρόπο. Είναι ξεκάθαρο. Μπορεί ακριβώς εγώ θα κολλήσω στο τελευταίο μου είπες. Ότι ήταν ένα παιχνίδι στο οποίο έγινε και τόση κουβέντα πριν για τα μέτρα και πώς θα προστατεύσουμε το ίδιο άθλημα. Ήταν παρουσία του Προέδρου της Δημοκρατίας σαν φίλος της ομάδας της Πάφου και ο άνθρωπο ο οποίος πληρώνεται για να ακριβώς να επιτηρεί και να βοηθά στην ομαλή διεξαγωγή ενός αγώνα στις κερκίδες και θα έπρεπε να δίνει το παράδειγμα, συμπεριφέρεται του σαν ένας αλήτης. Λοιπόν, αυτά είχαμε για απόψε. Μείνετε κοντά στην ομάδα. Η ομάδα μας χρειάζεται δίπλα της. Η ομάδα είναι στο στόχο του κυπέλλου. Επόμενη εκπομπή θα είναι μετά από αρκετές μέρες. Ρόι, δεν θα κάνουμε εκπομπή μετά το μάτς με τον Άρη. Θέλουμε να ευχηθούμε καλές γιορτές σε όλον τον κόσμο, ειδικά στον κόσμο της Ομόνοιας. Θα είμαστε και πάλι μαζί μετά τις γιορτές. Καλό σας βράδυ. Καλό βράδυ, καλές γιορτές.